Θέλω μια γυναίκα να είναι μουνάρα, να με θέλει τόσο σαν την Ποα Χάνκο. Σκάω μες στην τσίτα φουλ αδρεναλίνη, λες και μου έχει κάνει Ένισο Ιβάνκο. Τη χειρότερη γενιά που έχει περάσει είναι σίγουρα μέσα και ο γιος του Dragon. Θέλω να με σέβονται σαν τον Ισόπο όταν ήταν μέσα στη γη των γιγάντων. Μικρό στο μάτι ξέρεις είμαι ο Γκον, σου κάναμε τιμωρή στο καρπό. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Και σήμερα δεν παίζω κάτι. Για άλλη μια φορά έχουμε έναν πολυπόθητο σχολιασμό. Έχω να κάνω βίντεο κάποιο καιρό από τότε με τον Τζέφρι Μάρς. Όχι, ο Πούστης δεν με έχει χώσει στο υπογείο του. Όλα καλά, ζω. Μπορώ να κάνω βίντεο. Βαριέμαι να κάνω gaming τελευταία, οπότε είπα να κάνω σχολιασμό. Πριν ξεκινήσω να αναφέρω πως ο Discord είναι στην περιγραφή όπως πάντα. Δεν έχω δοκιμάσει πολλά άλλα. Θα δοκιμάσω μια νέα μέθοδο. Όποιος δεν μπει είναι gay. Για να σας δω τώρα. Θα τολμήσει κανένας να μπει στο Discord? Όχι, να δω απλά θέλω, έτσι. Για το γάμο το κάνω γιατί δεν δουλεύει τίποτα άλλο. Νόμιζα. Εντάξει, ωραία. Και τώρα έχουν κάνει όλοι ένα subscribe. Τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έχουμε σχολιασμό. Το θέμα σήμερα είναι, όπως διαβάσετε από τον τίτλο, άντρας εναντίον αρκούδας. Αυτό το θέμα είναι controversial, είναι αρκετά controversial. Κυκλοφορεί εδώ και κανένα μήνα. Και είναι η εξής ερώτηση. Πάνε στον δρόμο και ρωτάνε διάφορους ανθρώπους. Για πείτε μας, καλέ μου κυρία, δεν ξέρω τους κατά. Άφιλο πλάσμα. Θα προτιμούσε να βρεθεί ένα δάσος κατά τύχη, ας πούμε, με έναν τυχαίο άντρα με μια αρκούδα. Ποιο είναι το πρόβλημα αυτήν την ερώτηση? Λογικό θα ήταν κάποιος ανεκπαίδευτος άνθρωπος που δεν είναι ούτε κυνηγός, ένας σαν και εμάς, ένας απλός τύπος, κυρίως πάνω σε γυναίκες. Οπότε, ειδικά η γυναίκα, να πει, θα προτιμούσα να είμαι με έναν άντρα, γιατί δεν μπορώ να παίξω ξύλο με μια αρκούδα, λέω τώρα, ή να σκοτώσω μια αρκούδα, λέω τώρα πάλι, έτσι, χαζά πράγματα. Έτσι, ποιος νομίζει ότι δεν μπορεί να σκοτώσει μια αρκούδα? Όλοι μπορούμε να τα βάλουμε μια αρκούδα, έτσι απλά είναι. Δεν είδατε τον God of War 5 που παίξε ξύλο ο κράτος με την αρκούδα? Έτσι είναι αυτά. Τέλος πάντων, για κάποιο λόγο όμως οι περισσότερες δεν απαντάνε αυτό που περιμένατε να απαντήσουν. Πάμε λοιπόν να δούμε. Έχω μαζέψει κάποια σορτάκια και στο τέλος θέλω να δείξω και μια άλλη άποψη που έχω ακούσει, μιλώντας με το φίλο μου τον Illuminatis, που μου εξήγησε για ποιο λόγο κατά τη γνώμη του θα μπορούσε να ήταν καλύτερο αυτό. Η άποψη του Illuminatis βασικά ήταν η πιο καλά δομημένη άποψη υπέρ της αρκούδας που έχω ακούσει. Όλα τα άλλα είναι παπαρολογίες και μόνο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν το πρώτο βίντεο. Νομίζω ήταν το original, δεν ξέρω αν έχει κι άλλα. Ό,τι μπορούσα να ανασύρω έφερα. Would you rather be stuck in a forest with a man or a bear? Bear. Man is scary. With a bear. Well, I've heard about bears. They don't always attack you, right? Unless you like fuck with them. So maybe a bear. Depends what man, but probably a bear. Oh, 100% a bear, which is like terrifying to say, but Definitely a bear. Some men are very scary out there. a bear. I would say a man. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, καλά μου παιδάκια, η ερώτηση δεν είναι τόσο απλή για όλους. Πάνε και ρωτάνε κυρίως γυναίκες, είδα. Μόνο γυναίκες είδα βασικά. Είναι πολύ απλή ερώτηση και τις βλέπεις όλες. Δεν φαίνεται κανένας να είναι πρωταθλήτρια του UFC. Καμία από αυτές δεν έχει καραμπίνα, δεν ξέρει να χειρίζεται καραμπίνα και δεν θα έχει καραμπίνα γιατί η ερώτηση είναι υποθετική και υποθέτουμε ότι είσαι άοπλος. Και είναι σε φάση, πω αυτός ο άντρας είναι τόσο τρομακτικός. Η αρκούδα δεν σου επιτίθεται εκτός και αν της επιτεθείς. Δηλαδή, για να καταλάβω, η αρκούδα δεν σου επιτίθεται εκτός και αν την ενοχλήσεις, αλλά ο άντρας σου επιτίθεται. Χωρίς να τον ενοχλήσεις. Μα κάποιοι. Ναι, και κάποιες αρκούδες θα σε φάνε, άμα το πάμε έτσι. Άμα σου τύχει δηλαδή πεινασμένη γκρίζλι, μπορεί να σε φάει. Αντίστοιχα, άμα σου τύχει κάποιος κακός άντρας και θέλει να σε σκοτώσει, επίσης θα σε σκοτώσει. Αλλά πόσο πιο συχνό θα ήταν να σου τύχει μια αρκούδα που θέλει να σε φάει από έναν άντρα που θέλει να σε κυνηγήσει? Δηλαδή, δεν βγάζει κανένα νόημα να λες ότι η αρκούδα σου επιτίθεται μόνο άμα την επιτεθείς. Γιατί ο άντρας πότε σου επιτίθεται, έτσι, του κάβλωσε. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση ένας φυσιολογικός τύπος, ένας μπάρμπας από το ηλικείο, φαντάσου να πάρουν αυτόν, να σου επιτεθεί έτσι απλά? Όχι προφανώς. Όμως, αυτό δεν είναι το χειρότερο. Εντάξει. Αυτό εντάξει είναι ότι έχουν λίγο. Αυτό είναι λίγο ότι είναι πιο γεννές από ό,τι θα έπρεπε, έχουν λίγο ψευδαισθήσεις. Πάμε να δούμε όμως τα ψεύτικα στατιστικά τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί για να αποδείξουν το point τους. Would you rather be stuck in a forest with a man or a bear? Immediate bear. You have a 1 in 2.1 million% chance of being injured by a bear. And out of the 750,000 black bears in North America, they have killed less than 1 person per year. Yet around the world, at least 1 in 3 women have been beaten, coerced, or abused in their lifetime. And nearly 99% of all SA perpetrators are male. But the real cherry on top is if you told somebody you got attacked by a bear, they would believe you and nobody would ask you what you were wearing. Hate it here!
Πάμε να δούμε λοιπόν την ηλίθια φεμινίστρια να μας εξηγεί για ποιο λόγο ο γιατρός την έριξε στο κεφάλι του όταν ήταν μικρή. Και επειδή ξέρω, παιδιά, ότι κάποιοι θα προσβληθείτε από αυτό, δεν λέω ότι όποιος έχει αυτήν την άποψη είναι ηλίθιος. Οι συγκεκριμένοι την έριξαν στο κεφάλι της και πολλές φίλες της λογικά. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσο προβληματικό είναι το επιχείρημά της. Ξεκινάει λέγοντας πως έχεις 1 στις 2,1 εκατομμύρια πιθανότητες να σου σκοτώσει αρκούδα. Θες να σου πω ένα μικρό μυστικό, κοπελιά? Αυτό ισχύει γιατί μένεις σε πόλη. Wow! Άρα δεν έρχεσαι σε επαφή με αρκούδες. Wow! Τόσο τρελό, έτσι. Φαντάσου να μένεις με τις αρκούδες. Φαντάσου κάθε άντρα στη ζωή σου να έχει αντικατασταθεί εδώ και τώρα από μια αρκούδα. Ξέρεις τι θα γινότανε? Το στατιστικό θα ανέβαινε. Γιατί στην πραγματική ζωή δεν ζεις με αρκούδες, ζεις με άντρες. Λογικό είναι να έχεις αυξημένη πιθανότητα να σε χτυπάει κάποιος άντρας από ότι να σε φάει μια αρκούδα, αφού δεν βλέπεις αρκούδες. Άρα το στατιστικό σου είναι άκυρο στην προκειμένη περίπτωση. Πάμε λοιπόν να δούμε το άλλο. Λέει 91% των τέτοιων sexual assault είναι γυναίκες. Δεν δίνει κανένας γαμίδι. Δεν έχει να κάνει αυτό με το ποιες είναι οι πιθανότητες να σου την πέσει ο άντρας. Είναι τελείως άσχετο αυτό. Αυτό έχει να κάνει με το ποιες είναι οι πιθανότητες να σε εσύ ή ο αδερφός σου να σε βιάσουν. Αυτό είναι όλο. Καμία σχέση με το αν θα σε βιάσει ένας άντρας σε ένα δάσος. Τώρα λέει, 1 στις 3 γυναίκες την έχει χτυπήσει, την έχουν βιάσει, κάτι τέτοιο, κάποιος στην οικογένειά τους. 1 στις 3 γυναίκες. Άρα θα πει κάποιος ηλίθιος. Άρα 1 στους 3 άντρες είναι βιαστής. Όχι προφανώς. Ο καθένας μπορεί να το έχει κάνει σε 15. Μήπως δηλαδή το ποσοστό δεν είναι τόσο ψηλό όσο λες? Και μήπως θα έλεγα τώρα το ποσοστό να σε φάει μια αρκούδα είναι πιο μεγάλο από το ποσοστό να σε χτυπήσει ένας άντρας? Στο δάσος τουλάχιστον. Έτσι, λέω τώρα, μια ιδέα. Και πάμε για το cherry on top που ήθελε. Λοιπόν, αφού θες κερασάκι, πάμε να δούμε το κερασάκι σου. Το κερασάκι σου είναι. Ακού μαλακία. Θα σε ρωτήσουν, δεν θα σε ρωτήσει κανένας, λέει, τι φόραγες. Δεν θα σε ρωτήσει κανένας τι φόραγες, λέει. Και απλά θα σε πίστευαν αν σε έτρωγε αρκούδα. Είσαι ηλίθια. Αν σε έτρωγε αρκούδα, θα σε έτρωγε αρκούδα. Τέλος. Δεν θα σε ρωτούσαν. Θα ήσουν στο ερώτηση. Μη λες μαλακίες. Επίσης, φυσικά και δεν θα σε ρωτούσαν τι φορούσες. Γιατί καμία αρκούδα δεν σχετίζεται με το τι φοράς. Απλά θα σε ρωτούσαν τι στο μπούτσο έκανες μόνος σου να δώσεις μια αρκούδα. Αυτό σίγουρα θα σε ρωτούσαν. Δεν είναι ότι δεν υπάρχει ερώτηση. Απλά η ερώτηση είναι διαφορετικής φύσεως. Τώρα αντί να σε ρωτάνε τι φοράς, σε ρωτάει, ξέρω εγώ, γιατί ήσουν στο δάσο με την αρκούδα. Τι έκανες μέσα στο δάσο μια αρκούδα? Δεν είναι λογική αυτή η ερώτηση. Όχι, αλλά αν ήταν άντρας θα με ρωτούσαν και τι φοράγα. Είσαι αυτιστικιά. Δηλαδή, γιατί να σε ρωτήσουν τι φόραγες? Ήσουν σε ένα δάσος. Ποιος νοιάζεται τι φόραγες? Δεν αλλάζει. Λέει βλακίες τώρα. Και είναι σε φάση, ναι, αλλά εγώ νιώθω καλύτερα όταν δεν με ρωτάνε γιατί μου επιτέθηκε η αρκούδα παρά όταν με ρωτάνε γιατί με βίασε ο άντρας. Δεν έχει σημασία πώς νιώθεις. Σημασία έχει ότι θα γινώσουν τροφή για αρκούδες. Αν, ξέρω εγώ, 8 στις 10 αρκούδες θα σε φάνε και 1 στους 100 άντρες θα σε βιάσει, μήπως τώρα χαζή ιδέα να πάρεις τον άντρα, γιατί η πιθανότητα να σε βιάσει είναι τόσο λίγη που δεν θα συμβεί καν. Λέω τώρα. Φυσικά, όπως μου είπε και ο Illuminati, σε αυτά τα περιβάλλοντα ευνοείται αυτό το πράγμα. Ακόμη και 1 στους 10 άντρες. 1 στους 10, επειδή είναι το περιβάλλον αυτό, να είναι διατεθειμένο να σε βιάσει, δεν είναι 1 στις 10 αρκούδες που θα σε φάει. Είναι 9 στις 10. Είναι 8 στις 10. Άρα 1 στις 10 να σε βιάσουν, 8 στις 10 να πεθάνεις και ποντάρεις στο να πεθάνεις. Είσαι ηλίθια, δεν υπάρχει περίπτωση. Όταν μου λες, ξέρω εγώ, με αυτά τα στατιστικά τα δικά σου τουλάχιστον, ό,τι να είναι. Δεν βγάζει κανένα νόημα αυτό. Most men are not terrible. If you were stuck in the woods, would you rather be encountered by a bear or a random man? Bear. Don't trust men. Take my chances with a bear. I'm going to be encountered by a bear. By a bear. They won't question what you're wearing if you got attacked by a bear. You could run away, you could protect yourself. A man, he's going to be like, you need to be in my space. I'm a man. Why you not in my space? Very deceitful. A random man. Do a lot of weightlifting. And most men are not terrible. A lot of them are, but not all of them. Do you think it's crazy that so many women said bear instead of a person? No, just because we're strong, it doesn't mean we don't deserve to be protected. We want to be protected by men, but we want to feel like we don't need a man to do what we need to do. But all we want to know is that we feel supported by our counterparts the way we've always supported them through our society. Τις τελευταίες έκαναν μια πολύ απλή ερώτηση. Και άρχισε να λέει φημιστικές μαλακίες για το πώς δεν χρειάζεται κανέναν άντρα και κάτι τέτοιο. Ας το πάρουμε από την αρχή λοιπόν με το τι έχει να πει ο καθένας. Ένα στέπος που λέει don't trust men. Εντάξει, φαίνεται μαστούρης. Μόνο και μόνο από τον τρόπο που μιλάει, δεν μπορώ να τον πάρω και πολύ στη σοβαρά. Πάμε στους υπόλοιπους να δούμε λοιπόν, ωραία. Δεν θα ρωτήσω τι φόραγα. Είστε αυτιστικές. Δεν έχει σημασία ποιες είναι οι ερωτήσεις. Είσαι νεκρή. 8 στις 10 πέθανες, λέμε τώρα. Και καλά λέω έτσι, 8 στις 10. Οι άλλες 2 ήταν καλούλες. Σιγά μην είναι Winnie the Pooh. Τι Winnie the Pooh? Πολύ Winnie βλέπετε. Δεν θα. Ποιος νοιάζεται τι φορούσες? Δεν θα σε βιάσει κανένας. Ποιες οι πιθανότητες? 1 στις 10. Whatever, τρέχα, κλώτσα.
Η αρκούδα, όσο και να τρέχεις, θα σε φάει. You know why? Γιατί τρέχει με 40 χιλιόμετρα την ώρα. Ωραίο και αυτό το στατιστικό. Απλά το δικό μου όντως ισχύει. Ναι, δεν το βγάλω από τον πάτο μου. Ευχαριστώ. Ωραία. Λέει η άλλη μαλακισμένη, λέει, θα μπορούσε να προστατέψει τον εαυτό σου εναντίον της αρκούδας. Ενώ ο άντρας θα έρθει κοντά σου και θα σε αναγκάσει να έρθω κοντά μου. Μωρή αυτιστικιά. Τι δεν είσαι ο Καμπίμπ. Πολλές γυναίκες να έχουν δει Καμπίμπ, ρε. Όλες. Είναι στη φάση, εγώ παίζω ξύλο με τις αρκούδες από τα 3 μου. Και είναι, εντάξει, έχω δει τα βίντεο με τον Καμπίμπ που παίρνει αγκάλισε τα αρκουδάκια. Αλλά δεν είστε Καμπίμπ. Δεν έχετε κάνει αυτά που έχει κάνει ο Καμπίμπ. Δεν έχετε περάσει αυτά που έχει περάσει ο Καμπίμπ. Μην πουλάτε ιστορία. Hey Dad, can I ask you some questions? Yeah. How many years have you been bear hunting? 40 some. How many bears have you think you've seen like up close and personal? Probably 100. Have you ever had one like try to attack you or something? Couple times. Couple of times. One got me by the foot one time. Oh, what do you usually wear when you go bear hunting? Bear hunter shirt or camo or something. I got run over by a bear twice too. But you ain't scared of them? No. Are your kids boys or girls? Girls. When I was little, like 5 or so, or even now, would you rather me out in the woods alone by myself with a man or a bear? I'd take the bear. How come? You'd have better chance with the bear because men are evil. There you have it. Thanks, Dad. Το ότι ένας κυνηγός αρκούδας είπε ότι είναι πιο ασφαλής να συναντήσεις μια αρκούδα από έναν άντρα δεν σημαίνει ότι είναι ασφαλής για σένα και για μένα. Απλώς το θέμα ποιο είναι? Ο κυνηγός αρκούδας είναι άνετος με τις αρκούδες. Και τον ρωτάει και η μαλακισμένη. Φοβάσαι για τη ζωή σου από τις αρκούδες το ένα και το άλλο, μα δεν Όχι, λέει. Πού να φοβάται? Κυνηγός αρκούδας είναι. Τι θες να φοβάται? Ξέρεις κανένα ψαρά που όταν έρχεται ο ξυφιάς φοβάται? Αφού αυτή είναι η δουλειά του ανθρώπου. Και μετά του λέει, θα προτιμούσες να ήμουν σε ένα δάσος με μια αρκούδα ή με έναν άντρα? Γιατί οι άντρες είναι κακοί. Τι μαλακίες λέει? Προφανώς και δεν έχει καμία σχέση το επάγγελμά του με το αν οι άντρες είναι κακοί. Με ένα ρίβιλ. Και εγώ μπορώ να το πω αυτό χωρίς να είμαι κυνηγός αρκούδας προφανώς. Απλώς το παίρνουν και λένε, ορίστε, βλέπετε, άρα ο άντρας είναι πιο ακίνδυνος. Ναι. Απλά ποιο είναι το πρόβλημα εδώ πέρα? Είναι σαν να ρωτάμε τον κράτος. Κύριε κράτη, προτιμάτε να είστε στο δάσος με το Δία ή τον Μπάλντουρ, ξέρω εγώ τι να σου πω, έναν Νορβηγό θεό ή με μια αρκούδα? Με έναν Νορβηγό θεό. Και θα προτιμούσατε ο γιος σας, ο Ανδρέας, να είναι με τον Νορβηγό θεό ή με την αρκούδα? Θα έλεγα με τον Νορβηγό θεό, θα πει ο κράτος. Πιστεύετε ότι ο κράτος διάλεξε τον Νορβηγό θεό επειδή είναι το πιο safe και αντικειμενικά το καλύτερο? Όχι, δεν το διάλεξε. Απλά άμα αυτό έχει την εμπειρία, αυτό θέλει να κάνει το γιο του, αυτό έχει συνηθίσει, του φαίνεται λογικό. Ναι, και εμένα θα μου φαίνονταν, άμα είχα τόση επαφή με αρκούδες. Απλά μετά από τόση επαφή με αρκούδες, ξεχνάς λίγο και ποια είναι η πραγματικότητα. Ότι ένα κοριτσάκι, δεν ξέρω σαν αυτά που δείξει στο βίντεο, μόλις έβλεπε την αρκούδα, θα λιποθυμούσε. Θα την έτρωγε και θα έφευγε μετά. Καταλαβαίνεις το πρόβλημα? Δεν θα άντεχαν καν να σταθούν στα πόδια τους να τρέξουν. Το ότι εσύ έχει συνηθίσει, σαν κυνηγός αρκούδας, είναι μπράβο σου. Αλλά δεν λέει και τίποτα για εμάς τους υπόλοιπους. I'm not really sure why this is a debate, but here we are. And I've seen a whole lot of comments from people who don't understand women's stories or statistics. So to be clear, the answer is unequivocally a bear, and here are the 2 reasons why. First, the numbers. In the United States, there are 340,000 bears and about 57 million hikers, 26 million of which are female. Since 2020, there have been exactly 7 women killed by bears and 15 non-fatal attacks on women. In the U.S., there are also 165 million men and 168 million women. Since 2020, there have been 8,000 fatal attacks on women by men and 1.6 million non-fatal attacks. Yeah, but what about adjusting for population size? Okay, fine. But first, just so we're clear, this is an impossible hypothetical. Because in the U.S., the Departments of Natural Resources in every state regulate the population of bears. They do not regulate the population of men. But sure, for the sake of this, let's do the impossible. In order to adjust for population, the number of bears in the United States would have to increase by a multiplier of 485 in order to equate to the same population of men. In other words, to get us to 165 million bears. Which means you'd have to take that same 485 and make it a multiplier of the incidence. So in this hypothetical,
hypothetical 3,395 deaths and 7,275 non-fatal attacks. Which means even in this impossible hypothetical of 165 million bears, you're still greater than 2 times more likely to be killed by a man than a bear if you're a woman in the United States, and about 220 times more likely to be involved in a non-fatal attack by a man than a bear. Oh, also, I should note, statistics on bear attacks are not infamously underreported, unlike the other side of the equation, where statistics show that only about 1/5 of violent encounters against women by men are actually reported, and less than 1/5 of those actually lead to an arrest, and less than 1/100th of those lead to a felony conviction, which means 1% of the ones that are actually reported, meaning not only that men who perpetrate these acts are much more likely to go free than they are to be punished, but also have the opportunity to do it again. Do you want to know what the punishment is for a bear who kills or even injures a human being? There are no repeat offenders, and there is no recidivism. Oh, and not to mention that most states have laws on self-defense against bears that are, let's just say, very favorable to the human being attacked. Whereas, by the way, in the United States, when a woman who brings a legal claim of self-defense, they are 2 times more likely to be found guilty of a crime themselves than when a man brings up a claim of self-defense. It's almost like we just don't believe women or something. You know? Speaking of which, the second reason why the answer is bear. It's because women are telling you that it's bear. That's kind of all that matters. Λοιπόν, αυτό ήταν ο πιο έξυπνος intellectual μπορούσα να βρω που να αιτιολογήσει με λογικά επιχειρήματα και πάλι μπορώ να αποδείξω σε λιγότερο από 40 δευτερόλεπτα, βάλτε χρονόμετρο, ότι είναι εντελώς ηλίθιος. Πάμε να δούμε γιατί τα επιχειρήματά του είναι πιο τρίπια και από τα βρακιά του SpongeBob όταν πήγε να πέσει στο βυθό του μπικίνι. Όχι, δεν είχε τρίπια βρακιά, αυτό το βγάλα από το μυαλό μου. Απλά έχει τρύπες. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Πάει και λέει ο βλάκας. Έχει τόσους χιλιάδες hikers που πάνε και κάνουν στα βουνά, τέλος πάντων, πώς του λένε αυτούς που πάνε για περπάτημα, τόσα θύματα γυναίκες, τόσα τέτοιο, ενώ τόσα είναι τα θύματα από βιάστες και τέτοια και θανάτους. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το ότι κάνεις πεζοπορία δεν σημαίνει ότι μπαίνεις σε δάσος με αρκούδες, δεν σημαίνει ότι μπαίνεις μόνος στο δάσος μόνος με μία αρκούδα και δεν σημαίνει απαραίτητα ότι η αρκούδα αυτή θα σου επιτεθεί γιατί θα βγεις από το δάσος κατευθείαν. Το σενάριο αυτό είναι πολύ συγκεκριμένο. Οπότε, αν θες να παίξεις με τα στατιστικά όπως κάνεις εσύ και όλοι οι άλλοι ηλίθιοι που θέλουν να λένε ψέματα με αυτά τα στατιστικά, πρέπει να παίξεις σωστά και να πεις: πρέπει να πάρουμε χίλιες περιπτώσεις, να βάλουμε έναν άντρα ή μια γυναίκα, whatever, σε ένα δάσος με αρκούδες. Μία αρκούδα. Ένα δάσος, μία μεγάλη έκταση. Και τους αφήνουμε εκεί για, τι να σου πω τώρα, 2 μήνες. Εντάξει, αρκετή έκταση ώστε να μπορείς να κρυφτείς μένα, αλλά θα σε βρει κάποια στιγμή. Τώρα, ποιο είναι το θέμα? Πιστεύεις πραγματικά ότι το ποσοστό που λες είναι, δεν ξέρω πόσο λίγο τα 100 είπες, έχεις τόσο, θα ήταν τόσο χαμηλό? Υπήρχε περίπτωση από τα 1000 δάση δηλαδή να έβγαιναν 900 γυναίκες. Αν έβγαιναν 5, θα ήσουν τυχερός. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό που λες να ισχύει. Αυτό που λες απλά ισχύει επειδή ζούμε σε πόλεις, επειδή δεν πάμε πολύ για πεζοπορίες. Αυτά από τα στατιστικά που δίνουν, απίστευτα γενικευμένα και για να κάνεις τόσο συγκεκριμένα, δεν δουλεύει καθόλου. Τελείως δεν δουλεύει. Γιατί μιλάς για μια πολύ συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτή είναι η γενίκευση που κάνεις. Γιατί το στατιστικό σου είναι πολύ εύκολο να πείσεις κάποιον που δεν διαβάζει αυτό που γράψα από πίσω. Επειδή εγώ το διάβασα, δεν ισχύει. Γιατί το ότι πας πεζοπορία δεν σημαίνει ότι χώνεσαι σε δάση με αρκούδες. Πεζοπορία κάνεις. Και εγώ μπορώ να κάνω πεζοπορία, δεν σημαίνει ότι πάω και χώνομαι στο δάσο με τις γκρίζλι για να κινδυνεύει η ζωή μου, να πούμε. Μετά τώρα λέει ότι άμα σου επιτεθεί αρκούδα θα την πάνε και θα τη σκοτώσουν ή κάτι, θα τη κάνουν ευθανασία. Ρε μαλάκα, είσαι ηλίθιος. Άμα σε κλείσουν σαν γυναίκα, μια random γυναίκα, στο δάσο με την αρκούδα, απλά θα τη σκοτώσει η αρκούδα. Υπάρχει περίπτωση να βγει ζωντανή και να πει: λίγες γρατζουνιές είχα, μπορείτε να σκοτώσετε την αρκούδα. Ναι, τη κάνουμε ευθανασία. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Απλά θα τη σκοτώσει η αρκούδα και δεν θα βγει κανένας από το δάσο. Είσαι βλαμμένος. Δηλαδή το θέμα ήταν το πώς θα πάρεις δικαιοσύνη εναντίον της αρκούδας. Τι αυτιστικός, ρε φίλε. Δεν την παλεύω. Ναι, θα πάρω δικαιοσύνη απέναντι στην αρκούδα, τώρα δεν κάνουν ευθανασία. Χαχά. Και μετά λέει τέλος πάντων ότι οι νόμοι υπέρ του να σκοτώσει έναν άντρα δεν είναι τόσο καλοί όσο οι νόμοι υπέρ της αρκούδας. Μήπως επειδή θεωρούμε τον άντρα, τον άνθρωπο δηλαδή, πιο ήρεμο πλάσμα από την αρκούδα, οπότε είναι λιγότερο επιθετικός, οπότε το να το σκοτώσει είναι λιγότερο δικαιολογημένο. Λέω τώρα, γιατί η αρκούδα θα έλεγε κάποιος ότι είναι μεγαλύτερη απειλή από τον άνθρωπο, εφόσον μιλάμε άοπλα. Γιατί εντάξει, αμένα να πάρουμε και όπλα, χαίρομαι πολύ. Ναι. Οπότε δεν έχει να κάνει αυτό που λες, το ότι επιτρέπεται να χτυπήσεις αρκούδα, αλλά δεν επιτρέπεται άνθρωπο. Χαίρομαι πολύ. Αφού η αρκούδα είναι πιο επικίνδυνη από τον άνθρωπο, ρε μαλάκα, τι περίμενες? Τώρα λέει κάτι για self-defense claims, ότι αν πας στο δικαστήριο και τέτοιο. Και δεν διαφωνώ. Μπορεί να ισχύει αυτό που λέω, ότι τις γυναίκες τις πιστεύουν λίγο λιγότερο από τους άντρες, ξέρω εγώ, όταν ισχυρίζονται ότι έκαναν μια επίθεση σε κάποιον. Και λένε αυτές ότι είναι γι' αυτό άμυνα και whatever. Ποιο είναι το θέμα?
δεν δίνει κανένα γαμίδι. Αυτό είναι σενάριο επιβίωσης. Δεν είναι σενάριο αν θα πας φυλακή μετά. Αν έχεις να σκεφτείς τη φυλακή, σημαίνει ότι έζησες. Εδώ λέμε θα ζήσεις με την αρκούδα. Ναι, αλλά με την αρκούδα δεν θα μου πάνε στο δικαστήριο. Είσαι βλαμμένος. Δεν θα πάει δικαστήριο καμία γυναίκα. Απλά θα τη βάλουν με την αρκούδα, θα τη φάει η αρκούδα, θα γελάσει η αρκούδα, θα ρευτεί η αρκούδα, θα φύγει η αρκούδα και εσύ θα λες ακόμα αν θα πάει δικαστήριο. Dad, if I was alone in the woods, would you rather me be alone in the woods with a man or a bear? A bear. 100%. A bear. Why a bear? Like, I can go into the statistics. Like, I don't know the exact numbers, but I guarantee you the chances of you being harmed while you're in the woods by a bear is like 1 in a million. Like, you never hear about that shit. You really don't. Statistically, like 1 in 7 women are somehow a victim in some way from a man doing something to them. So like 100%. Πω, ευτυχώς ο πατέρας μου δεν είναι έτσι. Έχει πάνω από 3 IQ. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα με αυτά που λέγεται. Χρησιμοποιεί πάλι ψεύτικα στατιστικά. Μία στις 7 λέει σου επιτίθεται άντρας, μία στο εκατομμύριο σου επιτίθεται αρκούδα μέσα στο δάσος. Είσαι βλάκας. Δεν σου επιτίθεται μία στο εκατομμύριο. Μία στο εκατομμύριο αν μπει σε ένα τυχαίο δάσος. Για ρώτα τις πιθανότητες άμα μπει σε ένα δάσος που έχει σίγουρα αρκούδα. Αυτό που λες είναι στατιστικό για ανθρώπους που μπαίνουν σε δάση. Που δεν ισχύει ένα εκατομμύριο, μπορεί να είναι λιγότερο. Αλλά τι κάνεις όταν στο δάσος είναι σίγουρα η αρκούδα? Πώς εκεί αυξάνεται η πιθανότητα? Όχι, ρε, σιγά τώρα. Πια η αρκούδα να σε φάει σε λίγο, θα μου πει ότι είναι παμφάγο ζώο και τρώει και ανθρώπους και χόρτα και μπορεί να σε δαγκώσει και λίγο. Έλα τώρα, ρε παλάκια, σιγά τώρα, αρκουδίτσα είναι. Τώρα που βγάλα τα βίντεο. Το μεταξύ παίζει να έχει τράβηξει πάρα πολύ το βίντεο. Δεν ξέρω τι θα κάνω με το μοντάζ. Έχω φάει πουτσα. Σκληρή πουτσα. Anyways. Έφυγαν τα βίντεο. Λοιπόν, μια συζήτηση που κάναμε τον Illuminati να αναφέρω, μου ανέφερε το παιδί ότι εκείνος έχει περισσότερη εμπειρία με δάση, τον έχει πάει ο πατέρας του, για survival skills ξέρει, μπορεί να φτιάξει όπλα, φωτιά. Μου είπε ότι θεωρώ την αρκούδα λιγότερο επικίνδυνη, γιατί η αρκούδα δεν φτιάχνει παγίδες, δεν είναι έξυπνη, δεν είναι νοήμων, δεν είναι εκδικητική, δεν θα μου πει ψέματα και όλα αυτά. Αυτά βγάζουν νόημα. Ένας έμπειρος κυνηγός, που μπορεί να είναι, δεν το ξέρω κιόλας ακριβώς τι κάνει, μπορεί όντως να θεωρεί πιο ασφαλή την αρκούδα, γιατί η αρκούδα δεν μπορεί να του πει ψέματα και μπορεί απλά να ανάψει μια φωτιά, δεν ξέρω τι. Ναι, αλλά η ερώτηση γίνεται στις γυναίκες, σε αυτές τις γυναίκες. Δεν είστε έμπειροι κυνηγοί. Δεν ήσασταν έμπειροι κυνηγοί, οι περισσότερες. Δεν θα επιβιώσετε με την αρκούδα, δεν είναι στατιστικά το καλύτερο. Γιατί λέτε αυτή τη μαλακία? Και φυσικά ξέρω γιατί τι λένε, δεν είναι ότι είμαι χαζός. Τι λένε γιατί φοβούνται μη βιαστούν και στο δάσος θα μας βιάσουν, θα μας κάνουν, θα μας δείξουν. Και εγώ θα το ξαναπώ. Ναι, μπορεί να είναι άσχημο ότι έχει δημιουργηθεί αυτό το σκεπτικό σε εσάς, αλλά αν εξαιρέτως, το ότι έχετε αυτό το σκεπτικό δεν σημαίνει ότι ισχύει. Το ότι εσείς φοβάστε για το βιασμό δεν σημαίνει ότι θα συμβεί. Πόσες πιθανότητες? Μία στις 25, μία στις 40, μία στις 50 μες στο δάσος. Επειδή είναι και το δάσος, ξέρεις, και αυξάνονται. Η αρκούδα είναι πολύ, πολύ περισσότερο. Δεν καταλαβαίνω ειλικρινά για ποιο λόγο επιμένουνε. Ναι, και θυμήθηκα αυτό που ήθελα να πω στο τέλος. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση είναι πολύ στοχευμένη και αυτός που έκανε την ερώτηση είναι για να δείξει πόσο κακοί βιαστές είναι οι περισσότεροι άντρες και πόσο οι γυναίκες προτιμούν τους αρκούδες. Και δεν ένα πολύ τίμιο comment στο Instagram που έχει δίκιο. Φανταστείτε αυτή την ερώτηση. Θα προτιμούσατε να είστε σε ένα αμάξι που το οδηγάει αρκούδα ή γυναίκα? Μα αυτό είναι σεξιστικό καθόλου. Σοβαρή ερώτηση. Όλοι δεν θα πούνε γυναίκα. Και εγώ θα γυρίσω και θα πω: ναι, αλλά δεν υπάρχουν πολλές βλαμμένες που θα το χτυπήσουν και 15χρονες που δεν ξέρουν να οδηγάνε. Ναι, αλλά θα μου πει η αρκούδα: δεν υπάρχει περίπτωση να μην το στουκάρει. Και εγώ θα σου πω: ναι, αλλά τη αρκούδα ξέρει τις προθέσεις της. Και κανένας μετά δεν θα σε ρωτήσει τι συνέβη στη γυναίκα και πώς αποσπάστηκε. Απλά θα πούνε ότι ήταν αρκούδα. Ναι, αλλά τότε θα μου πει: το όλοι σεξιστή και πώς τολμάς και λες ότι μια αρκούδα οδηγάει καλύτερα από μια γυναίκα. Και λογικό, γιατί δεν οδηγάει καλύτερα από μια γυναίκα. Άρα, φαντάσου να είχα αυτό το σκεπτικό και να σου λέγα: ναι, θα προτιμούσα την αρκούδα. Τότε θα ήταν θέμα. Αλλά όταν εσείς λέτε ότι προτιμάτε την αρκούδα, είναι όλα good και feminist και power, girl power της κατά. Ναι, φανταστείτε να ήταν αυτό. Ένας Μεξικάνος άντρας ή ένας μαύρος άντρας ή αρκούδα. Όλοι θα λέγανε τον άντρα. Γιατί μετά θα θεωρούταν ρατσιστικό έτσι να πεις ότι προτιμάς ένα ζώο από έναν άνθρωπο. Αλλά το ίδιο κάνετε. Απλά λέτε ότι προτιμάτε ένα ζώο από τους άντρες. Δεν άλλαξε τίποτα. Καταλάβατε. Αυτό είναι το point. Anyways. Παιδάκι, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Το έχω παραξηλώσει. Θα κόψω πολύ. Please, μην βγει πάνω από 20 λεπτό. Θα πάω να φουντάρω. Ήθελα να το κάνω 7 λεπτό, φαντάζομαι στην αρχή. Μαλακίες, δεν υπήρχε περίπτωση. Λοιπόν, σας παρακαλώ, προσέχετε περισσότερο τα στατιστικά σας. Μην παίζετε με αρκούδες. Μην σκέφτεστε μαλακίες. Δεν είστε ο Σούπερμαν. Δεν θα παίξετε ξύλο με αρκούδα ποτέ όσο και να το θέλετε. Ναι, παιδιά, άμα σας τύχει ποτέ αυτή η ερώτηση κάπου στον δρόμο, απλά επιλέξτε τον άντρα. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να σε βάλουν μετά στο δάσος και να μετανιώσεις όταν μπεις με την αρκούδα. Anyways, αυτό θα το πούμε στο επόμενο. Ένα χαβαλέ βίντεο ήταν, δεν ήταν κάτι φοβερό. Τέλος πάντων, μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Από μένα αντίο. Like, subscribe και τα γνωστά. Φιλάκια. Bye bye.